κάνω ένα ερώτημα σε τρεις από τους Να λέτε και το όνομά σας, να το ξέρετε. Και θα ήθελα να κάνω ένα ερώτημα σε τρεις από τους ομιλητές και μπορούν να μας απαντήσουν. Το ένα είναι προς την κυρία Ζάκη. Ίσως με πρόλαβε βέβαια ο κ. Χριστόπουλος, διότι θα έμοιαζε με το τελευταίο του σχόλιο η ερώτησή μου. Νομίζω το κομμάτι που πιάσατε είναι από τα πιο καινούργια, φρέσκα και ενδιαφέροντα και μιλήσατε μάλιστα ενδιαφέροντος και για μια διανοημενοποίηση της alt-right. Θα ήθελα να μπορείτε να μας πείτε κάποια σχόλια για πραγματολογικά μάλλον δεδομένα, για κάτι από αυτό που ανέφερε ο κ. Χριστόπουλος ότι είναι και το περιεχόμενο του βιβλίου του κ. Καρατσούλη. Δηλαδή, εάν υπάρχει ένα ζήτημα, εάν όντως οι διαδηλώσεις για την πανδημία ήταν ένα χωνευτήρι διαφορετικών τάσεων, αυτές οι διαφορετικές, και όντως υφίσταται μια διανοημενοποίηση της άκρας δεξιάς και του της alt-right, τότε αυτό πρέπει να εκφράζεται και σε κάποιους θεσμούς, σε εκδοτικούς οίκους, σε εφημερίδες που αποτελούν πεδία διαλόγου, σε περίοπτα διαδικτυακά εγχειρήματα που βάζουν διαφορετικές συνιστώσεις στους άκρα δεξιάς να πούνε το αν ήταν ο Μέγας Αλέξανδρος, whatever. Άρα, αν μπορείτε να μας δώσετε λίγο πραγματολογικά στοιχεία σε σχέση με αυτό περισσότερο, γιατί είναι πολύ ενδιαφέρον. Να θέσουμε τους και τα άλλα ερωτήματα. Δεύτερο ερώτημα προς τον κύριο Σουβλή, για τον κύριο Σουβλή. Ο κύριος Σουβλής είχε ένα επιχείρημα για το παραδειγμάτων για το γιατί η Νέα Δημοκρατία είναι η άκρα δεξιά. Ένα εξ αυτών τουλάχιστον έχω μια αμφιβολία, αισθάνομαι λίγο άβολα. Είπες, Γιώργο, ότι η Νέα Δημοκρατία του Μητσοτάκη χρησιμοποιεί τους κατασταλτικούς μηχανισμούς του κράτους. Για να στήσουμε αυτό το επιχείρημα, θα πρέπει να πούμε δηλαδή ότι ο Μητσοτάκης μας δέρνει πιο πολύ από τον Σαμαρά, μας δέρνει πιο πολύ από τον Καραμαλή, μας δέρνει πιο πολύ από τον μπαμπά του, μας δέρνει πιο πολύ από τον Σιμίτη. Το οποίο αυτό αν μπορούμε να το αποδείξουμε, έχει μια σημασία. Δηλαδή, για να στήσουμε ένα επιχείρημα ενίσχυση των κατασταλτικών μηχανισμών του κράτους. Το σκληρό. Άρα, αν μπορούσε να μας πεις από πού τεκμέρεται αυτό. Και το τρίτο μου ερώτημα είναι προς τον κύριο Κάρτα. Αισθανόμουν την ώρα που λέγατε, που κάνετε την συζήτηση, ότι κάπως το επιχείρημά σας στηρίζεται στην ιδέα ότι υπάρχει μια σύμπτωση ανάμεσα στους αδικημένους της οικονομικής παγκοσμιοποίησης και σε αυτούς που εν τέλει καταλήγουν με τον ένα ή τον άλλο τρόπο να ενισχύουν την άκρα δεξιά. Αυτό είναι ένα επιχείρημα το οποίο αν μπορείτε πείτε μας ένα εκλογικό δεδομένο από το οποίο να τεκμέρεται ότι η ακροδεξή στην Ελλάδα είναι η φτωχή της χώρας. Εάν βρείτε ένα, θα σας απαντήσω εγώ με 10, αλλά δεν ερώτηση. Ωραιότατα. Λοιπόν, μέχρι να συσταθεί η ομάδα, ας ξεκινήσει το τι να απαντάει. Έτσι, να θέσω λίγο μια ανάγκη συμπίεσης στον χρόνο. Λοιπόν, να απαντήσω ταυτόχρονα στον Μιχάλη, να κάνω ένα σχόλιο σε αυτό που είπες, Δημήτρη, και να απευθυνθώ και στην Άννα, στην κυρία Καρατσούλη, που είχαμε τη χαρά, εγώ και ο Γιώργος, να παρουσιάσουμε το βιβλίο της και να το διαβάσουμε πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Και να είμαι και εκεί παρούσα στην βιβλιοπαρουσίαση στην οποία αναφέρεσαι, Δημήτρη, και να ακούσω με πολύ μεγάλη προσοχή το κοτάκι, γιατί παρακολουθώ την εστία συστηματικά εδώ και 2 χρόνια και θεωρώ την αβαρχίδα της alt-right στην Ελλάδα. Έχει κάνει επικά πρωτοσέλιδα σε σχέση με αυτό. Και είναι το κομμάτι το οποίο θα θεωρούσα, ας πούμε, ο πραγματικός ιδεολογικός φορέας του συντηρητισμού σήμερα. Ενός συντηρητισμού με αξιώσεις. Αναστάση, δεν θα συμφωνήσω μαζί σου ότι αντιμετωπίζουμε την άκρα δεξιά με φεδρό τρόπο. Δεν είναι καθόλου φεδρά όλα αυτά. Εντάξει. Είπα να σε πω επίσης. Τάσο, δεν νομίζω ότι την αντιμετωπίζουμε φεδρά. Δηλαδή, ο τρόπος με τον οποίο και ίσα-ίσα μία από τις παρατηρήσεις που κάναμε συζητώντας το βιβλίο της Άννας είναι ο τρόπος με τον οποίο δεν δεμενοποιεί και δεν γελιοποιεί το αντικείμενο της έρευνας. Το αντιμετωπίζει δηλαδή σοβαρά. Και αντιμετωπίζει και το έγραψα κιόλας, ένας από τους πολύ βασικούς μύθους της αριστεράς, ότι οι ακροδεξιοί είναι ηλίθιοι, είναι χαζοί, δεν σκέφτονται κτλ. Δεν ισχύει αυτό και δεν ίσχυε κιόλας. Δηλαδή, αν κανείς δει και μέσα από το βιβλίο της Άννας, το συστήνω σε όλους, γιατί
είναι πραγματικά σαν να βλέπει κανείς ντοκιμαντέρ. Εγώ αυτό είπα και από την άποψη, ας πούμε, της επιμέλειας και του στιλιστικού αποτελέσματος, πέρα από το γεγονός ότι αποκτά κανείς το πανόραμα των εγχειρημάτων αυτών εδώ και τα τελευταία 50 χρόνια. Ένα από τα πράγματα το οποίο τονίσαμε είναι ο πολύ σοβαρός τρόπος με τον οποίο αντιμετωπίζεται αυτό. Υπάρχει μια πολύ μεγάλη παραγωγή ακραίας συντηρητικής σκέψης που ξεκινάει ήδη από το 19ο αιώνα και παρόλο το φεδρό τρόπο με τον οποίο εκβάλλει, δηλαδή φαντάζομαι ότι όλοι έχετε δει φωτογραφίες στο Facebook ή στα social media με μια Παναγία, μια ελληνική σημαία και ένα drone να πετάει από πάνω και διάφορες άλλες τέτοιες παραλλαγές, ας πούμε, του cult. Ωστόσο, δεν είναι μόνο αυτό. Επομένως, θεωρώ το αντιμετωπίζουμε πάρα πολύ σοβαρά, και οφείλουμε να το αντιμετωπίσουμε. Και οφείλουμε να το αντιμετωπίσουμε σοβαρά γιατί το φαινόμενο επηρεάζει πολλούς. Αυτό που με ρώτησες, Μιχάλη, εδώ πάλι θα αναφερθώ στην Άννα και θα ήθελα να τη βάλω και στην κουβέντα σε σχέση, ας πούμε, όπως είναι τα παιδιά της Αντιγόνης. Ένα εγχείρημα το οποίο έχει χαρακτηριστικά mainstream, ένα φοβερό αισθητικό αποτέλεσμα, διαπραγματεύεται αυτά τα ζητήματα, ήταν το Ρεσάλτο, στη σύγκληση στην οποία μιλάμε για την διαμενούμενοποίηση αυτού του χώρου, ας πούμε, βλέπουμε και συγκλήσεις αριστεράς και ακροδεξιάς, η Διεπιστημονική Επιτροπή, ένα παράδειγμα το οποίο πιάνει ανθρώπους, ας πούμε, από πολύ διαφορετικά περιβάλλοντα, κοιτάξτε το site, και διάφορες άλλες τέτοιες, ας πούμε, περιπτώσεις, οι οποίες φέρνουν μαζί έναν κόσμο. Θεωρώ αυτό που αναδεικνύεται και από το βιβλίο της Άννας είναι δηλαδή ότι εμφανίζονται διανοούμενοι πλέον της άκρας δεξιάς, με ένα προφίλ ιδιαιτέρως αγαπητό, fancy κιόλας. Παραδείγματα, ας πούμε, στο παγκόσμιο στερέωμα, θα πω τον Τζόρνταν Πίτερσον, ένα κορυφαίο παράδειγμα επιτυχημένου διανοουμένου της άκρας δεξιάς, που γεφυρώνει ένα κόσμο, γεφυρώνει το φυσικό κοινό της άκρας δεξιάς, αυτό το οποίο μπορεί να έχει και χαρακτηριστικά Λούμπεν, με τον κόσμο των γραμμάτων. Και αυτό επιτελείται από διαφορετικούς τέτοιους δρόντες. Η εστία επίσης θεωρώ ότι συστηματικά εκφράζει ένα λόγο ιδεολογικού συντηρητισμού με όρους σοβαρούς και όχι με όρους μόνο Μεγάλου Αλεξάνδρου, ας πούμε. Επομένως, βλέπουμε το ίδιο το πεδίο αυτό αλλάζει, αλλά η Άννα έχει κάνει πολύ πιο συστηματική έρευνα από μένα πάνω στο κομμάτι αυτών των οίκων. Ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα αυτά τα πολύ ωραία που άκουσα. Θα ήθελα να πω στο κομμάτι αυτό, μου έκανε πολύ εντύπωση ο κατάλογος του Μήλο Γιαννόπουλος, ο οποίος είναι περσόνα στην Αμερική. Ο Γιαννόπουλος, τον έχω μεταφράσει στον κατάλογο, τον έχω στο τέλος του βιβλίου. Το 2010-2011 νομίζω, έβγαλε ένα κατάλογο των βιβλίων που πρέπει να διαβάσει κανείς. Δεν λέει ακροδεξιός, ένας άνθρωπος πρέπει να έχει διαβάσει, είναι 100 περίπου τίτλοι. Και ο Γιαννόπουλος απευθύνεται στον άνθρωπο που δεν διαβάζει, που φοβάται να μπει στο βιβλιοπωλείο, γιατί θεωρεί ότι αυτό είναι κάτι που δεν κατέχει και θα γελιοποιηθεί, και του δίνει ένα πολύ συστηματικό κατάλογο τι πρέπει να διαβάσει, τα κατηγοριοποιεί ως εύκολα, μέτρια και δύσκολα, του δίνει ιεραρχία, από αυτό θα ξεκινήσεις, μετά θα πας εκεί, χωρίς ίχνος ηρωνίας, χωρίς απαξίωση, και ειλικρινά πιστεύω ότι ήταν και αποτελεσματικός ο κατάλογος του, δηλαδή δίνει εμπιστοσύνη στον αναγνώστη του, στον ακροατή του, στον οπαδό του, τον παίρνει από το χέρι και τον βάλει στον κόσμο του βιβλίου, στον κατάλογο του Γιαννόπουλος. Εμείς ως Ελλάδα είμαστε με την ιστορία του Θουκυδίδη, την Ηλιάδα και με το Πλούταρχο νομίζω. Εκεί τελειώνει το συμβολίο. Αλλά αυτή η τεχνική να φέρω τον κόσμο μου κοντά στο βιβλίο, βιβλία αξιώσεων, έχει και δικά τους εξωφρενικά, αλλά το μεγάλο μέρος του καταλόγου είναι πραγματικά σοβαρά βιβλία που αξίζει πραγματικά να διαβαστούν. Μου έκανε εντύπωση όμως η παιδαγωγική του μέθοδος. Ναι, δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Το ίδιο βλέπουμε δηλαδή και εδώ. Τι άλλο ήταν, το ένζυμος με διάφορα τα οποία. Η ομάδα που βγάζει το ένζυμο, μπείτε στο site τους, είναι εξαιρετικά καλέσθητο, τα παιδιά της Αντιγόνης. Ξεκίνησαν ως τροτσκιστές. Μέχρι το 16-17 ήταν τροτσκιστές. Και το ένζυμο, το περιοδικό τους, είχε άλλη γραφιστική παρουσίαση. Μετά με το μεταναστευτικό παθαίνουν ένα σοκ και μεταλλάσσονται σε εθνικιστές.
αλλάζουν γραφιστική παρουσίαση, κερδίζουν το βραβείο για το έντυπό τους, της εταιρείας Ελλήνων Γραφιστών, κάπως το λέμε, και ακολουθούν μια σταθερή, αναπτύσσουν εκδόσεις, αρχικά έκαναν μόνο το περιοδικό, μετά αναπτύσσουν τις εκδόσεις Έξοδος, που βγάζουν πολύ πρωτότυπους τίτλους. Σε αυτούς τους τίτλους συμπεριλαμβάνεται η φασιστική ιδεολογία του Ζερ Στέρνχελ, ή Στέρνχελ όπως τον είχα μάθει εδώ, το οποίο μου είπαν ότι πήγαν στη χείρα του Στέρνχελ, τη ζήτησαν τα δικαιώματα, την πείσανε, τους τα έδωσε δωρεάν, δηλαδή δεν είναι πρακτικές που έχουμε συνηθίσει στον χώρο αυτό. Σοβαρεύει προς τα πάνω, αν θέλετε. Και γι' αυτό πρέπει να το παρακολουθούμε περισσότερο. Να κάνω και μια ερώτηση τώρα που μιλάω και από την ευκαιρία. Θέλω να με διαφωτίσετε από τους τίτλους που κατέγραψα. Μου έκανε εντύπωση ότι έχει πολύ μικρή παρουσία ο Ισλαμοφοβικός λόγος. Εσείς τον συναντήσατε. Τουρκοφαγικά βιβλία έχω, αλλά είναι σε άλλη λογική. Η Ισλαμοφοβία όμως, όπως είναι κυρίαρχη στη Δύση, είναι ελάχιστα. Είναι 5-6 βιβλία που βρήκα και αυτά πρόσφατα. Στα blog είναι κυρίαρχο πράγμα. Δηλαδή, είτε μιλάμε για πιο παραδοσιακές οργανώσεις άκρας δεξιάς, είτε μιλάμε για το καινούριο φαινόμενο alt-right. Η Ισλαμοφοβία είναι ένα συγκροτητικό πεδίο γύρω από το οποίο αρθρώνεται η σύγχρονη ταυτότητα. Αν και να πω ότι εδώ και περίπου ένα χρόνο έχει μετακινηθεί στα ζητήματα του σεξουαλικού προσδιορισμού. Δηλαδή αυτό είναι το οποίο έχει κυριαρχήσει και έχει επαναπροσδιορίσει την κουβέντα τον τελευταίο καιρό. Ωστόσο η Ισλαμοφοβία τα προηγούμενα χρόνια είναι κεντρικό κομμάτι μέσα από το οποίο εκφέρεται αυτός ο λόγος. Και έχει να κάνει με το κομμάτι, ας πούμε, της αντικατάστασης πληθυσμού, δηλαδή από κάτω του ελοχεύει μια λογική λευκής υπεροχής. Και είναι και ένας λόγος, δηλαδή η ίδια η θεωρία της μεγάλης αντικατάστασης είναι μια τέτοια θεωρία λευκής υπεροχής επί της ουσίας, οπότε αυτή τη βλέπουμε να κυριαρχεί σε διάφορες βερσιόν. Και το δεύτερο κομμάτι έχει να κάνει με την Ορθοδοξία, γιατί εδώ μιλάμε και για πραγματικούς ανταγωνιστές σε ένα πεδίο, ανταγωνιστές πίστης, ας πούμε. Οπότε το συναντάμε πάρα πολύ. Μπορεί να μην έχει αποτυπωθεί στο λόγο, ας πούμε, να μην έχει αποτυπωθεί στο βιβλίο, στον ιδιωτικό λόγο, αλλά στα blog και στις οργανώσεις, στα post στο Facebook κτλ. Στα social media, είναι πάρα πολύ βασικό πράγμα. Το ισλαμικό τόξο, ο τρόπος που έρχονται μαζί, πάει βέβαια πακέτο με το μεταναστευτικό, δεν είναι ανεξάρτητο. Δηλαδή, το ανεξάρτητη Ισλαμοφοβία ή το Ισλάμ ως ανεξάρτητο θέμα, ως θεματική, δεν υπάρχει. Και αυτό που είναι πολύ ενδιαφέρον είναι πως, ας πούμε, ταυτόχρονα, ενώ υπάρχουν οι τουρκοφάγοι, ταυτόχρονα υπάρχει και ένας πολύ μεγάλος, μέχρι από 2 χρόνια, απεριόριστος θαυμασμός στον Ερντογάν. Το οποίο μπαίνει μαζί με τον απεριόριστο σεβασμό στον Πούτιν ως μεγάλους ηγέτες που μπορεί να είναι κάποιοι εχθροί μας, αλλά είναι μεγάλοι για τη χώρα τους. Οπότε ο θαυμασμός, ας πούμε, αυτός ενισχύεται. Το έχουμε συναντήσει αρχικά. Και να πω για κάτι μια που. Και να κλείσω εδώ, να μην μιλήσω άλλο σε σένα, Τάσο, επίσης. Δεν θεωρώ ότι είναι ανορθολογικά τα αιτήματα τα οποία προβάλλονται οι ανησυχίες, αλλά ανορθολογικός είναι ο τρόπος ανάγνωσης του κόσμου και διαχείρισης. Δηλαδή, στα κοινό αυτό δεν θα βρεις μια ανάλυση του τύπου τι συμβαίνει με το μεταναστευτικό με όρους οικονομικούς, ποιες είναι οι υπερελιστικές δυνάμεις οι οποίες επεκτείνονται με χι τρόπους ή ακόμα και το οικονομικό επιχείρημα που ανέφερες. Το βρίσκω πάρα πολύ σπάνια στις πηγές, πάρα πολύ σπάνια στις συζητήσεις. Ο τρόπος ανάγνωσης αυτού του πράγματος είναι ανορθολογικός και ταυτοτικός. Ότι έρχονται εδώ και μας παίρνουν τον πολιτισμό. Πολύ λίγος λόγος υπάρχει περί της ουσίας του προβλήματος. Ο λόγος είναι τέτοιος, η ανάγνωση του κόσμου είναι ανορθολογική. Και δεν νομίζω ότι η αριστερά πρέπει να προσεγγίσει εκεί με ανορθολογικούς όρους, διότι όπου έχει κάνει υποχωρήσεις, και συγκεκριμένα στο μεταναστευτικό, έχει ισοπεδωθεί. Και το χώρο τον έχει καταλάβει, αυτό που είπε ο Δημήτρης στην αρχή, την ατζέντα δεν τη θέτει σε καμία περίπτωση. Δεν θέτει τίποτα στην ατζέντα αυτή τη στιγμή. Αυτά και σταματάω. Και τώρα οι υπόλοιποι. Σε σχέση με αυτό που ρώτησε ο Μιχάλης, πρώτα να πω και να διευκρινίσω ότι δεν ισχύζουμε ότι η Νέα Δημοκρατία είναι μια ακροδεξιά δύναμη. Νομίζω ότι περισσότερο αυτό το οποίο λέω είναι ότι οι πολιτικές τις οποίες εφαρμόζει κανονικοποιούν σε δύο βαθμό την ακροδεξιά και πρακτικές και ιδεολογίες που μετά ψάχνει να βρει διαφορές. Έτσι. Αυτό είναι το ζήτημα. Βέβαια και σε αυτό το οποίο που λέει και ο Τάσος και συμφωνώ στο κομμάτι αυτό, δεν θεωρώ, ας πούμε, επίσης ότι
το γεγονός ότι μπήκε στη δικασία του γάμου των ομοφύλων, αυτό κατά ανάγκη συνιστά προοδευτικό αίτημα με την έννοια ότι είναι μια αναγκαία κατοχήρωση που πρέπει να γίνει. Απλά βλέπουμε ότι ουσιαστικά, ας πούμε, και στο ΚΕΙ Λεπέν δεν έχει τέτοιου τύπου ζητήματα και αντίστοιχα, ας πούμε, το ΑΕΦΔ, η ηγεσία είναι μια ανοιχτά ομοφυλόφιλη. Δηλαδή θέλω να πω ότι αυτό το κομμάτι το έχει ενσωματώσει σε κάποιο βαθμό η δεξιά ως έτοιμο. Αυτό δεν σημαίνει βέβαια ότι δεν πρέπει να κατοχυρώνονται με αστικούς όρους δικαιώματα. Και σε σχέση με αυτό που με ρώτησε ο Μιχαλής, καλά, η Ρόζα σίγουρα θα έχει κάτι να πει, γιατί έχει κάνει μια έρευνα για το ζήτημα αυτό. Εγώ δεν θα έλεγα ακριβώς ότι, παρότι τώρα μου έρχονται κάποιες μελέτες που αφορούν ακριβώς αυτό το θέμα, δηλαδή ότι υπάρχει μια αύξηση των περιστατικών βίας κτλ. Αυτό το οποίο μου έρχεται στο μυαλό και δεν είναι δικό μου, το ακούσει από τον Δημήτρη, στην παρουσίαση του βιβλίου, είναι ότι με τη Νέα Δημοκρατία αυτό το οποίο αισθάνομαι ότι υπάρχει, σε σχέση με το ΣΥΡΙΖΑ, με αντίθεση με το ΣΥΡΙΖΑ, είναι ότι υπάρχει ένα νεύμα, ας πούμε, από την εξουσία ή από τους ανώτερους, μιας πιο ελεύθερης, ας πούμε, αντιμετώπισης των φαινομένων. Ενώ, ας πούμε, ιστορικά έχει δείξει ότι όταν μπαίνουν οδηγίες στα μαγικά κοιτάκια και κυρώσεις, ας πούμε, αν συμπεριφέρεστε σαν έτσι, χωρίς σύνεση, προφανέστατα αυτό το πράγμα δηλαδή θεωρώ ότι αυτό έχει συμβεί περισσότερο με μια δημοκρατία. Και προφανέστατα στο COVID, ναι, θεωρώ, ας πούμε, ότι όντως υπάρχει μια υπέρμετρη βία στο κομμάτι των διαδηλώσεων ή οτιδήποτε υπήρξε. Βέβαια δεν ήταν κάτι ελληνικό, ήταν νομίζω ένα πανευρωπαϊκό φαινόμενο. Δηλαδή ότι δεν νομίζω ότι είναι στη θέση να διαχειριστούν οι πολιτικές ελίτ οποιαδήποτε μορφή αντίδραση παρά μόνο πολλές φορές με καταστολή. Έτσι. Αυτό θα απαντούσε. Αλλά νομίζω ότι υπάρχουν και μελέτες που δείχνουν ότι υπάρχει αύξηση των περιστατικών αστυνομικής βίας. Αλλά ας με βοηθήσει αν υπάρχει κάποιος που να το πει αυτό σε σχέση με αυτό. Στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα, ναι. Επί Νέας Δημοκρατίας. Συγκριτικά, η περίοδο Σαμαρά ήταν λιγότερη βία από το περίοδο Μητσοτάκη. Αυτή είναι η ερώτηση τώρα που κάνεις, αν έχεις λιγότερη αστυνομική βία το 12-15. Από πού τεκμέρεται ότι συγκεκριμένα η τελευταία περίοδος, αυτή η πενταετία, είναι μια περίοδος που έχει περισσότερη καταστολή. Εντάξει, εγώ απλώς εξέλαβα πιο γενικά το ερώτημα, όχι μόνο σε σχέση με την αστυνομική βία. Τώρα... Όχι, εγώ το εννοώ σε σχέση με την αστυνομική βία. Δηλαδή ότι είναι η χειρότερη, ως προς την καταστολή, η χειρότερη κυβέρνηση, ας πούμε, στη χώρα. Όχι, εντάξει, δεν είπα ότι είναι η χειρότερη. Λέω ότι η πρακτική. Ναι, δεν θεωρώ ότι είναι ότι χειρότερο υπάρξει. Απλά γιατί δεν υπάρχουν και αντίστοιχα επίδικα βασικά. Δηλαδή θέλω να πω ότι αν υπήρχε μεγαλύτερη βία την περίοδο των αντιμνημονιακών δηλώσεων, είναι ακριβώς επειδή υπήρχε απίδικο και άρα μεγάλη. Τώρα δεν υπάρχει τόσο μεγάλη ανάγκη για βία. Απλά και στις στιγμές, αυτό λέω ότι τις στιγμές που δεν υπάρχει ανάγκη για βία, νομίζω ότι χρησιμοποιείται αμετροεπώς. Αυτό θα έλεγα. Αυτό είναι πολύ μεγάλη συζήτηση. Δεν έχω πράγματα να πω, αλλά δεν θέλω τώρα. Ελάτε. Παρακαλώ. Δεν είναι. Όχι. Εγώ μετά έχω μια ερώτηση. Να κάνω μια ερώτηση. Μισό. Να απαντήσει και ο Τάσος. Ναι, ο Τάσος. Ναι. Στο θέμα που θέτετε, γιατί αν ταυτίζονται οι ψηφοφόροι της αριστεράς, τους ψηφοφόρους της ακροδεξιάς, σε ό,τι αφορά την ηλική τους βάση, αυτό δεν θέλετε. Οι ψηφοφόροι της άκρας δεξιάς στην Ελλάδα. Έχουμε κάποιο τεκμήριο που λέει ότι είναι οι αποκλεισμένοι της παγκοσμιοποίησης, ότι είναι αυτοί που υφίστανται τις κοινωνικές ανισότητες και τον οικονομικό αποκλεισμό περισσότερο. Από ποιο τεκμήριο? Νομίζω ότι σε αυτή τη συζήτηση είναι σημαντική όσο ο διαχωρισμός ανάμεσα στη σχετική και την απόλυτη φτώχεια και τη σχετική και την απόλυτη ανισότητα. Δηλαδή, αν τα τελευταία αποτελέσματα του Ευρωβαρόμετρου λένε την αλήθεια, λένε ότι 9 στους 10 Έλληνες το τελευταίο χρόνο δυσκολεύτηκαν να πληρώσουν λογαριασμούς. Τα επίσημα στατιστικά της Eurostat λένε ότι το 32% των Ελλήνων είναι κάτω ή κινδυνεύει να βρεθεί κάτω από το όριο της φτώχειας. Νομίζω ότι τα στατιστικά λένε ότι σίγουρα σε ό,τι αφορά την σχετική φτώχεια
την φτώχεια του 30%, σίγουρα υπάρχουν ψηφοφόροι οι οποίοι μετακινούνται με άνεση τα τελευταία χρόνια, 15 χρόνια, ανάμεσα στην αριστερά και στην άκρα δεξιά. Είναι δεδομένο αυτό, το αποδεικνύουν σειρά εκλογικών δεδομένων. Από εκεί και πέρα, εγώ νομίζω ότι και στα μεσαία στρώματα, δηλαδή στα στρώματα τα οποία έχουν 1.500 στο λογαριασμό τους, ας πούμε, και αν συμβεί κάτι και φύγει αυτό το 1.000, αλλάζει η καθημερινότητά τους. Εντάσσω και αυτούς δυνητικά στους χαμένους. Αλλά γενικότερα ότι τα φτωχότερα στρώματα από τα οποία θα έπρεπε να αντλεί περισσότερο η αριστερά, ότι ψηφίζουν περισσότερο ακροδεξιά, αποτυπώνεται από σειρά μελετών. Μπορώ να σας στείλω, αν μου δώσετε το mail. Είναι δηλαδή κοινός τόπος και στη mainstream, όπως είπα, ακαδημαϊκή βιβλιογραφία, και στην ελληνική, και νομίζω ότι δεν υπάρχει. Σίγουρα κάποιο κομμάτι της άκρας δεξιάς ψηφίζεται από ανώτερα στρώματα, έτσι δεν υπάρχει. Και είναι αυτό που χειραγωγεί τα κατώτερα στρώματα. Από εκεί και πέρα, νομίζω ότι η πλειονότητα των ψηφοφόρων της άκρας δεξιάς είναι από τα λεγόμενα χαμηλότερα στρώματα, που λουμπενοποιείται αντί να προσεγγιστεί με καλύτερους όρους προκειμένου να αποτελέσει την εξαρτημένη ψηφοφόρου. Τώρα, σε ό,τι αφορά το ανορθολογικό versus ορθολογικό, ας πούμε, μιας και αναφέρθηκε ο Κωτάκης, εγώ θα αναφέρω έναν της ελληνικής λύσης, τον ονόματι Βασίλης Βιλιάρδος. Είναι ένας οικονομικός αναλυτής, του οποίου οι αναλύσεις, σε ό,τι αφορά την πολιτική οικονομία μάλλον, θα μπορούσε κάποιος κάλλιστα, αν τις δει αποκομμένες, να πει ότι έρχονται από την αριστερά. Συνεπώς, εγώ, αν βλέπουμε, ας πούμε, το ορθολογικό ότι προέρχεται από την πολιτική και την οικονομία, και το ανορθολογικό ότι προέρχεται από τον ταυτοτικό χώρο, αυτό... Δεν θα έλεγα ότι αυτές οι διακρίσεις είναι τόσο απόλυτες. Ναι. Λέω μια ανορθολογική κατανόηση του κόσμου. Όταν δηλαδή θεωρείς ότι δεν υπάρχει κλιματική αλλαγή ή τέλος πάντων για τις φωτιές ευθύνονται οι μετανάστες που έρχονται εδώ να μας κάψουν, δεν υπάρχει COVID, τα εμβόλια, η παράλογη διαχείριση, η εξαιρετικά προβληματική διαχείριση της πανδημίας, που το αναγνωρίζουμε, ωστόσο κατέληξε στο να αντιμετωπίζεται αυτό. Δεν υπάρχει COVID, τα τσιπάκια, τα εμβόλια, οι κίνδυνοι. Όλο αυτό το πράγμα είναι μια ανορθολογική ανάγνωση της πραγματικότητας, και γι' αυτό θεωρώ ότι είναι. Και δεν το πάω απαραίτητα με τις διακρίσεις πολιτικο-οικονομικό. Άλλωστε, δεν με εκπλήσει αυτό που λες για τον Βελόπουλο, γιατί και παραδοσιακά, αν πάμε στον ιστορικό φασισμό, οι οικονομικές σου θέσεις ήταν υπέρ προστατευτισμού και υπέρ κρατισμού. Μην το ξεχνάμε αυτό. Δηλαδή, η δεξιά και η άκρα δεξιά δεν είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα, και ο ιστορικός φασισμός είναι, εθνικοσοσιαλισμός είναι prime example αυτού του πράγματος, για τον τρόπο με τον οποίο συνδυάζονται οι οικονομικές πολιτικές της αριστεράς με τις ταυτοτικές κοινωνικές πολιτικές και τον κοινωνικό αυταρχισμό της άκρας δεξιάς. Επομένως, για μένα αυτό δεν είναι κριτήριο. Άρα τα 30 χρυσά χρόνια του καπιταλισμού της ευημερίας στα κράτη πρώην Παναπτύχειας Σουηδίας που ήταν φασιστικά. Όχι, δεν λέω αυτό. Λέω ότι δεν υπάρχει σε καμία περίπτωση. Μα λες ότι ταυτίζεις τον κρατισμό με τον προστατευτισμό. Όχι, δεν το ταυτίζω. Λέω ότι ο κεντσιανισμός άρα ήταν προστατευτισμός, φασιστικός. Μπορώ να τελειώσω. Όχι, λέω ότι ο φασισμός, ο ιστορικός φασισμός, ένα κομμάτι του πολύ σημαντικό, περιείχε τέτοιες κρατικές δεσμεύσεις και τέτοιες οικονομικές πολιτικές. Γι' αυτό λέω ότι δεν εκπλήσει στο Βελόπουλο και δεν εκπλήσει στην άκρα δεξιά, γιατί αποτελεί μέρος της ιστορικής του παράδοσης. Άρα να συνεχίσουμε να μιλάμε για τη ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα φόρου ζωής, μέχρι, ας πούμε, να πείσουμε τους πάντες ότι αυτό είναι το επίδικο για το οποίο αξίζει να αρχίσουμε το έργο. Όχι, νομίζω ότι πας στη συζήτηση κάπου αλλού, δεν αναφέρθηκα σε αυτό. Αναφέρομαι στο ότι δεν... Πώς απαντάς σε αυτό που λέω. Ταυτίζεις τον κρατισμό με τον προστατευτισμό, δηλαδή ο κεντσιανισμός είναι προστατευτισμός φασιστικού τύπου. Όχι, επαναλαμβάνω, Τάσο, ότι δεν με εξέπληξε αυτό που είπες, ακριβώς αυτό που είπαμε αυτός που είπε για τον Βελόπουλο, διότι που είπες ότι θα μπορούσε να αντιστοιχεί η ανάλυση του να προέρχεται από την αριστερά, λέω ότι αυτό ανήκει στο ιστορικό ρεπερτόριο, αυτή η στάση δεν είναι κάτι καινούριο, ανήκει ιστορικά
στην πορεία των φασιστικών, πρωτοφασιστικών φαινομένων. Λοιπόν, αυτό είπαμε. εγώ αυτό που κατάλαβα είναι ότι όταν αναφερθήκατε σε αυτόν τον οικονομολόγο που λέει πράγματα που αν δεν τα δούμε εκεί μέσα θα τα βλέπαμε, θα μπορούσαμε να τα δούμε και από την αριστερά, αυτό που είπε είναι ότι είναι κάτι που δεν εκπλήσει. Διότι αυτό συνέβαινε και παλαιότερα. Εξού και στις μέρες μας οι πρώην ακροδεξιοί του συστήματος ψάχνουν να βρουν εξηλαίωση για τον πρώην κρατισμό τους με το να είναι υπερνεοφιλελεύθεροι και για τον πρώην αντισημιτισμό τους με το να είναι υπερφιλοϊσραηλινοί. Λοιπόν, το λόγο. Να κάνουμε καμία ερώτηση. Μισό λεπτό, κυρία. Εδώ, ο κύριος πίσω και μετά εσύ. Είναι η Ρίτε πρώτα. Α, οκ, εντάξει. Όχι, πείτε. Ναι. Σίγουρα. Ναι, σε πείτε. Ευχαριστούμε πολύ καταρχάς. Γιώργο, είπες όποιος έχει την... για να πάρει στην εξουσία πρέπει πρώτα να πάρει στην κουλτούρα, κάτι έχει κάνει σαν αυτό. Ας πούμε ότι ήταν έτσι. Ναι, αυτό λένε αυτοί ότι είναι γράμμιση. Δηλαδή δεν λέω ότι αυτό είναι γράμμιση. Ναι. Ας πούμε ότι είναι έτσι. Στο σχήμα που κάνεις πρέπει να δούμε εκτός από αυτά που είπες, που κάνει τους τάξεις, που τα κάνει όντως, και τι άλλα κάνει. Και ειδικά σχετικά με την κουλτούρα. Ας πούμε. Έκανε το γάμο των ομόφυλων ζευγαριών. Για τις πρέσπες φάνηκε μετά τις εκλογές ότι ήταν ξεκάθαρα εκλογικός κρυός και μετά ανασκεύασε και έγινε φωλιτάρι και τα είχε μια χαρά. Επί των ημερών που έχουν συνδικαλιστεί και έχουν πάρει σημαίνουσες θέσεις άνθρωποι και μέσα σε κρατικές δομές που είναι από μειονότητες κλπ. Στο TikTok, άμα δεις πάλι, θέλω να πω ρε παιδί μου ότι πέρα τα πυρηνικά του ζητήματα, τα οποία είναι στην ουσία φορολογικά, εργατικά, επενδυτικά και το προσφυγικό, δηλαδή where shit matters, ας πούμε. Έτσι. Στα υπόλοιπα, προτάσει διάφορα έναν αστερισμό συμβόλων που παραπέμπει σε περισσότερο Democrat liberal elites παρά δεξιού τύπου πράγματα. Και αν με ρωτάς κιόλας, εγώ πιστεύω ότι τα πιστεύει κιόλας, δεν τα βάζει απλά βιτρίνα. Ωραία. Επίσης, η ακροδεξιά στην Ελλάδα έχει τρομερό εκλογικό ρεύμα τα τελευταία 10+ χρόνια. Έτσι, δηλαδή, στο πρώτο πάνω 7% της Χρυσής Αυγής είχαμε πριν ΓΑΠ, επικραμμένο Παπαδήμο. Εκεί πέρα τι γινότανε. Εκεί πέρα, ας πούμε, κάπως κάνανε, ας πούμε, αρχιτεκτονούσαν αυτή την ακροδεξιά ή τη φέρανε με κάποιον άλλο τρόπο, ή η τότε έλευση της ακροδεξιάς και η τώρα έχουν τόσο μεγάλες διαφορές μέσα σε 10 χρόνια. Δεν μπορεί. Δηλαδή αυτό το πράγμα υπάρχει σαν αίτημα πολύ πριν αρχιτεκτονηθεί αυτή η μανατζερικού τύπου αυταρχική αλλά και λίγο liberal κυβέρνηση του Μητσοτάκη. Και εγώ πιστεύω ότι στην πραγματικότητα υπάρχει και μια αντίστροφη σχέση. Δηλαδή υπάρχει ένα πάγιο αίτημα εθνικιστικό ακροδεξιό, ρε παιδί μου, στην ελληνική κοινωνία από τη μεταπολίτευση όλη. Και τέλος πάντων αυτή η κρίση που ήρθε εκεί στο 8-9 αύξησε την πίεση στη χύτρα και όλη αυτή η σκατήλα ήρθε στην επιφάνεια. Και ότι αυτό το πράγμα εκφράζεται με διαφορετικούς τρόπους, λόγω του πώς αντιδράνε από πάνω, ότι τους έβαλε, τους συντήρηξε ο Σαμάρας κτλ. Και αυτό τώρα εκφράζεται έτσι. Και ίσα ίσα που πιστεύω ότι είναι αντίστροφη κίνηση. Δηλαδή ότι αυτό το πάγιο ακροδεξιό που έχει έρθει στην επιφάνεια είναι που τραβάει και τη σημειολογία και την πολιτική του Μητσοτάκη προς τα ακροδεξιά, μάλλον αυτό παρά το αντίθετο. Δηλαδή, ρε παιδί μου, αν κοιτάξεις αυτή την ιστορία της Δημοκρατίας, εγώ δεν πιστεύω ότι ο Μητσοτάκης είχε καμία ειλικρινή διάθεση να βάλει σε τόσο σημαίνουσες θέσεις τον Πλεύρη, τον Βορίδη και τον Άδωνη, αν αυτοί από μόνοι τους δεν είχαν political currency στην κοινωνία την ίδια, στον κόσμο. Πώς το πούμε. Φιλίππα. Ναι. Λοιπόν, θέλω να κάνω μια ερώτηση και στους 4. Τι πρέπει να κάνει αριστερά. Αυτό. Ναι, γιατί είναι βολικό να μιλάμε για τον εχθρό. Να μιλήσουμε λίγο για να κάνει άλλη πλευρά. Και τώρα θέλω και έχω 2-3 ερωτήσεις μεθοδολογικές. Πρώτη είναι, δεν καταλαβαίνω τη χρήση του όρου κέντρο. Για μένα είναι τη βερζιανική, ας το πούμε. Ο όρος κέντρο δεν είναι ένας επιστημονικός όρος. Άρα θεωρώ ότι είναι λάθος να το χρησιμοποιούν γιατί χάνουμε και την πηξίδα μας, ας το πούμε. Το καλύτερο είναι να δούμε λίγο τις τυπολογίες. Η σημερινή νέα δεξιά δεν έχει καμία σχέση με αυτές τις δεκαετίες του 70 και επίσης δεν έχει καμία σχέση με τον φασισμό. Ο Βελόπουλος δεν είναι κρατικιστής, Ρόζα μου. Είναι liberal, δεν πάει άλλο. Δεν μιλούσα για τον Βελόπουλο, να πω, απάντησα σε αυτό που είπε για τον οικονομολόγο του. Ο Βελόπουλος δεν έχει καμία σχέση με τον κράτος, δεν θέλει το κράτος. Είναι ένας επιχειρηματίας, το λέει άλλος, οι αξίες του είναι, entrepreneur κτλ. Άρα η σημερινή δεξιά, κατά την άποψή μου, είναι πιο πολύ
και ο Μητσοτάκης είναι βασική εκδοχή της, τείνει να προτάσει το λιμπερταριανισμό, έτσι, που δεν είναι καν ο νεοφιλελευθερισμός της δεκαετίας του 70. Δηλαδή δεν είναι η συντηρητική δεξιά του Ρέιγκαν, ας πούμε, της δεκαετίας του 70, της Θάτσερ, είναι μια άλλη νέα δεξιά. Άρα καταρχήν πρέπει να μιλάμε με βάση κάποια τυπολογικά χαρακτηριστικά, γιατί αλλιώς χανόμαστε. Χρησιμοποιούμε τον όρο ακραδεξιά, που για μένα επίσης είναι ένας αντιεπιστημονικός όρος. Και έχουμε το Moody που μας έχει καπελώσει με το far right και τα radical right parties και όλο το mainstream και παίζουμε με τους όρους τους. Είναι πολύ λάθος αυτό. Πρέπει να επαναφέρουμε τις τυπολογίες και να τις δούμε στην ιστορική τους διάσταση. Δεύτερο στοιχείο, Τάσο μου, το κέντρο περιφέρεια δυστυχώς. Εσύ το χρησιμοποιείς ως ένα επιχείρημα, ας πούμε, ενός ανθρώπου που είναι απέναντι σε όλο αυτό που συμβαίνει. Όμως το έχουν καπηλευθεί και το έχουν οικειοποιηθεί και θα σου πω στη Γαλλία τι συμβαίνει, το που βρίσκω, ξέρω καλά. Το έχουν οικειοποιηθεί και οι mainstream, οι φιλελεύθεροι, ας το πούμε, συντηρητικοί φιλελεύθεροι, και οι Λεπέν. Δηλαδή αυτοί χρησιμοποιούν το αφήγημα του κέντρου περιφέρειας και το ότι υπάρχουν, ας πούμε, τα κέντρα που είναι αστικά και οι υπόλοιποι που είναι οι λούζες και όλα αυτά, οι λάγκατς και όλα αυτά. Άρα, αν εμείς, το οποίο ισχύουν όλα αυτά που λες, αλλά αν χρησιμοποιήσουμε αυτό το επιχείρημα εμείς και μόνο, πέφτουμε στη δική τους παγίδα, ότι κατακαιρματίζουμε στην ουσία το χωρικό, ας το πούμε έτσι, ενός κράτους και δεν μπορούμε να δούμε ότι και μέσα στα αστικά κέντρα έχουμε φυσικά ανθρώπους που είναι αποκλεισμένοι. Και τώρα έχω δύο πρακτικές ερωτήσεις. Αν ισχύει το κέντρο περιφέρεια, γιατί στη Γαλλία η Λεπέν αυτή τη στιγμή είναι μπροστά 15 μονάδες και ζητάει εκλογές εθνικές, προεδρικές μετά τις ευρωεκλογές σήμερα? Ένα αυτό. Και δεύτερο, πώς εξηγούμε στη Γερμανία ότι η γυναίκα του Όσκαρ Λαφοντέν, της οποίας το όνομα κάτω το ξεχνάω, κάνει νέο κόμμα και αυτή τη στιγμή σκίζει την Die Linke με αντιμεταναστευτικό. Αυτά. Ευχαριστούμε πολύ για τις εισηγήσεις. Εγώ θέλω να πω δύο πράγματα. Το ένα αφορά ένα μακρύτερο χρονικό διάστημα. Το είχε αναφέρει ο Ζίζεκ, νομίζω ότι πέραν των όσων έχει πει τις τελευταίες δεκαετίες, αυτό αξίζει ίσως να υποθεί, ότι όταν το 89 έχουμε την πτώση όλων των μεγάλων αφηγήσεων, υπάρχει στην πραγματικότητα, ξεδιπλώνεται μία αφήγηση που μιλάει, ένα ιδεολόγημα για το τέλος της ιστορίας, ένα άλλο που μιλάει για τη σύγκρουση των πολιτισμών. Φαινομενικά διαφορετικά, ο Ζίζεκ λέει ότι το τέλος της ιστορίας είναι η σύγκρουση των πολιτισμών. Εννοώντας στην πραγματικότητα ότι μπορούμε να εξηγήσουμε όλη αυτή την αναδυόμενη σύγκρουση, είτε πολεμική, είτε άλλου επίπεδου, μεταξύ εθνοτικών, θρησκευτικών, φιλετικών χαρακτηριστικών, ως μια διοχέτευση από την πλευρά των καταπιεσμένων, των συγκρούσεων, σε αυτό το επίπεδο, ελήψη άλλων πιθανών συγκρούσεων που μπορούν και να νικήσουν, με άλλες σημαίες. Αυτό σημαίνει με λίγα λόγια ότι όταν δεν αναπτύσσονται οι ταξικές συγκρούσεις και δεν υπάρχουν και αριστερές δυνάμεις να τις εκφράσουν, είτε μιλάμε για άλλες χώρες όπως η Παλαιστίνη, είτε μιλάμε για δυτικές χώρες όπως εδώ πέρα, μπορεί τα πράγματα να πάνε προς τα εκεί. Άρα αυτό νομίζω ότι θα πρέπει να το κρατήσουμε και να δούμε όλη αυτή τη συζήτηση υπό το φως της πολύ μεγάλης ήττας των επαναστατικών οραμάτων του 1989 και φυσικά πιο πριν. Το άλλο που θέλω να πω είναι ότι νομίζω ότι ένα υπόδειγμα πολιτικής με το οποίο μπορούμε να δούμε τον τρόπο που ενισχύονται τα ακροδεξιά ρεύματα είναι το υπόδειγμα που μπορούμε να δούμε στη Λατινική Αμερική με την εναλλαγή μεταξύ δύο κομμάτων και νομίζω ότι μπορούμε να το δούμε και στην Ελλάδα. Αναφέρθηκε ο Δημήτρης αναφορικά με τον ΣΥΡΙΖΑ. Περισσότερο μίλησες, φαντάζομαι, σε σχέση με το framing που χρησιμοποιεί ο ΣΥΡΙΖΑ τελευταία και μάλιστα πολύ τελευταία με τα θαύματα του Κασελάκη κτλ. Και την πατρίδα τη θρησκεία. Όχι, λέω ότι στην Ελλάδα ο Τραμπ ήρθε από τα αριστερά, όχι από τα δεξιά αυτό. Οκ. Εγώ θέλω να πω και κάτι παραπάνω σε σχέση με αυτό. Στη Λατινική Αμερική έχουμε το εξής υπόδειγμα. Έχουμε μία νεοφιλελεύθερη, ενίοτε ακροδεξιά κυβέρνηση, η οποία πηγαίνει τα πράγματα όλο και περισσότερο στα δεξιά, τόσο σε επίπεδο νομιμοποίησης ιδεών, όσο και σε επίπεδο νεοφιλελεύθερων μέτρων, και στη συνέχεια μπορεί να έρθει μια κεντροαριστερή, άτολμη κυβέρνηση, η οποία θα κάνει μια κατάφαση σε όσα έχουν γίνει, γιατί δεν μπορεί να γίνει αλλιώς, γιατί το να γίνει κάτι αλλιώς θα φέρει πολύ μεγάλες ρήξεις, τις οποίες δεν είναι έτοιμες να σηκώσει η κοινωνία, με βάση αυτό το discourse τέλος πάντων, και στη συνέχεια έχουμε επομένως μια διαρκή διολίσθηση προς την δεξιά, είτε σε οικονομικό επίπεδο, είτε προς την ακροδεξιά σε κοινωνικό. Τι σημαίνει αυτό συγκεκριμένα? Ότι δεν μπορούμε με τίποτα να αναλύσουμε την τεράστια άνοδο του Μπολσονάρο και στους δρόμους και στην κάλπη, αν δεν αναλύσουμε το φιάσκο της Δίλμα Ρούσεφ.
που βγαίνει η Ντίλμα Ρούσεφ και πιο πριν ο Λούλα, θέλοντας να κάνουν ριζοσπαστικές αλλαγές, τελικά αποδέχονται τα πάντα όλα του δούνου του και μιλάμε για μια κοινωνία η οποία τελικά πετάει, ένα κράτος το οποίο πετάει κάποια ψίχουλα στους φτωχούς. Δεν μπορούμε να αναλύσουμε την τεράστια άνοδο του Τραμπ άμα δεν δούμε τι ήταν τελικά η διακυβέρνηση Ομπάμα. Δεν μπορούμε να μιλήσουμε για τον Μιλέη χωρίς να μιλήσουμε για το τι σήμαιναν τα τελευταία χρόνια του περονισμού τουλάχιστον. Δεν μπορούμε στη Χιλή να δούμε τον Πινιέρα, ο οποίος επίσης, εντάξει, πέραν το ότι έπεσε από τα κάτω, είχε αναπτύξει ένα τεράστιο κίνημα. Αν δεν δούμε το ότι η Μπασελέ βγήκε και στην πραγματικότητα έκανε μια πλήρη κατάφαση του κεκτημένου της δικτατορίας, και έτσι έχουμε μια διαρκή διολίσθηση, την οποία, και αυτό είναι το τελευταίο παράδειγμα που θα πω, δεν μπορούμε να δούμε το 39% του Μητσοτάκη το 19, αν δεν δούμε τι έκανε η κυβέρνηση Τσίπρα. Έτσι. Έχουμε επομένως κάτι που αξίζει να υποθεί εδώ πέρα, ότι στρώνει το δρόμο από πολλές απόψεις. Η μία είναι η νομιμοποίηση διαφόρων εθνικών, εθνικιστικών αντανακλαστικών, και εδώ πέρα κάνω μια παρένθεση και κλείνω καλώς με το εξής. Στη συγκρουσιακή πολιτική που είναι το διδακτορικό μου υπάρχει έννοια του certification, δηλαδή πιστοποιείς σε ένα πολιτικό δρόντα, ειδικά αν εσύ είσαι ένας πολιτικός δρόντας υψηλού στάτους, όπως μπορεί να είναι η κυβέρνηση, και με αυτόν τον τρόπο ο πολιτικός δρόντας ο συγκεκριμένος μπορεί να έχει μεγαλύτερη εμβέλεια. Στην περίπτωση της Ελλάδας έχουμε το εξής ενδιαφέρον. Όλοι αυτοί οι εμβολιαστές που ανέφερες, στην πραγματικότητα αποπιστοποιούνται. Δηλαδή η κυβέρνηση βγάζει έναν λόγο ο οποίος είναι στα όρια του υβριστικού, είναι διάφοροι ψεκασμένοι κτλ. Την ίδια στιγμή όμως είναι η ίδια κυβέρνηση που σου λέει ότι στον Εύρο δίνουμε μια μάχη που είναι εθνική, που τέλος πάντων εντάξει, τώρα και να πεθάνει κανένας πρόσφυγας παραπάνω δεν πειράζει κτλ. Αυτό είναι τελικά μια πιστοποίηση των ιδεών την ίδια στιγμή που είναι μια αποπιστοποίηση του δρόντα. Έχει κοντά ποδάρια αυτό. Γιατί σημαίνει ότι μεσοπρόθεσμα ή μακροπρόθεσμα φτιάχνει προφανώς μια δεξιά ηγεμονία. Ωραιότατα. Ακόμα να πάρουμε μία ερώτηση και άμα είναι να δώσουμε. Ελάτε. Και μετά παίρνουν το λόγο οι ομιλητές και το κλείνουμε, έτσι. Ναι, σε σχέση με την κανονικοποίηση της ακροδεξιάς ρητορικής πρακτικών. Επειδή μιλήσαμε για Όρμπαν και για την Πολωνία ή για το Μητσοτάκη ή για τη Μελώνη. Την προηγούμενη εβδομάδα σε ένα δημοκρατικό κράτος απελάθηκε Άγγλος πολίτης και επίσης έγινε σύλληψη Γερμανοεβραίου για αντισημιτισμό, και επίσης η Υπουργός Πολιτισμού σε μια βράβευση σκηνοθετών που ήταν ο ένας Ισραηλινός και ο άλλος Παλαιστίνιος, είπε ότι εγώ χειροκρότησα μόνο τον Ισραηλινό και τον Παλαιστίνιο δεν τον χειροκρότησα. Και είναι η Γερμανία, το S5. Αυτό δεν είναι ακροδεξιό, ας πούμε, δεν ξέρω. Ωραία. Ελάτε. Μια παρατήρηση που αφορά κυρίως το ενδιαφέρον κομμάτι για το τι μπορεί να κάνει ενδεχομένως η αριστερά, και δεν αναφέρουμε μόνο στον επίπεδο της πολιτικής, αλλά μόνο σε αυτό που είναι το επίπεδο της κουλτούρας. Ένα από τα βασικά χαρακτηριστικά διαχείρισης εξουσίας του φασισμού είναι η προσπάθεια, το θύμα, στο σχετισμό εξουσίας τρίτη θύματος, το θύμα να εμφανιστεί ως υπεύθυνο για τη βία που του ασκείται. Με αυτόν τον τρόπο το θύμα εγκαλείται σε συμμόρφωση, και η συμμόρφωση σημαίνει απόλυτη ταύτιση με την εξουσία. Στην ελληνική κοινωνία αυτό που έχει επιτελεστεί αρκετό καιρό είναι σε όλους τους κλάδους της κοινωνικής ζωής τα θύματα να κατονομάζονται οι αδύναμοι, είναι πολλές οι κατηγορίες. Και νομίζω ότι δεν μπορούμε να κάνουμε μια διάκριση ανάμεσα στο οικονομικό και το ταυτοτικό, γιατί είναι οι φτωχοί, οι γυναίκες, οι μετανάστες, όλες τις κατηγορίες, δεν χρειάζεται να είναι αυτό. Άρα, επομένως, είναι αυτοί που φταίνε κάθε φορά. Το θύμα φταίει για αυτό που παθαίνει. Και στο επίπεδο της κουλτούρας τελικά, δεν ξέρω αν μπορεί να υπάρχει άλλος δρόμος στην αριστερά από το να σταθεί και να αντιστρέψει αυτό το συσχετισμό τουλάχιστον σε ένα πρώτο επίπεδο. Δηλαδή, ο καταγγελτικός λόγος απέναντι στον ισχυρό ως υπεύθυνο για τις κατηγορίες για τα δεινά των ανίσχυρων, αρχικά είναι ένα πρώτο βήμα. Ωραία. Λοιπόν,
Ξεκινάει ο Γιώργος ή να το πάρουμε ανάποδα. Λοιπόν, αν θέλετε ένα τελευταίο λόγο. Ως προς το οτιδήποτε, εκτός αν δεν θέλετε, δεν υπάρχει. Έγινε, ευχαριστώ. Πολάτε. Για το κέντρο περιφέρεια που είπε ο Φιλίππα, νομίζω είπα ότι εντοπίστηκε σε διαφορετικά χωρικά πλαίσια. Δηλαδή, προφανώς δεν είναι ένα. Έτσι, δηλαδή, προφανώς και ο Χάρβιν μιλάει, ας πούμε, για εντός των χωρών, ακόμα και εντός των πόλεων, αυτού του είδους τις ασυμμετρίες. Επίσης, νομίζω ότι ήταν και ένα από τα πρώτα, χωρίς να είμαι απόλυτα ειδικός, του Stein Rokan δεν ήταν ένα από τα πρώτα κλίβαζη στο κέντρο περιφέρεια, ας πούμε. Πιο πολιτισμικός όρος όμως. Ναι, okay. Για τη Γαλλία τώρα νομίζω ότι δεν το γνωρίζω προφανώς το λες, το πιστεύω. Μάλλον έχει να κάνει με την παράδοση του αγροτικού τομέα στη Γαλλία, που βρήκε περισσότερο ευεπίφορο έδαφος. Και στην ερώτηση τι μπορεί να κάνει η αριστερά, για να το συνδέσω με αυτό, προφανώς οι ανισυμμετρίες κέντρου περιφέρειας είναι μία μορφή να καταγράψει ασυμμετρίες. Οι ανισότητες εκφράζονται με πάρα πολλούς τρόπους. Αν όντως η Λεπέν χρησιμοποιεί αυτή τη γλώσσα και είναι αποδοτική, ίσως θα πρέπει να βάλει στη σκέψη την αριστερά, η οποία φαίνεται να εγκαταλείπει αυτή τη γλώσσα. Γιατί αν προσετεριστεί αυτή τη γλώσσα, θα έρθει αντιμέτωπη με το μεγάλο δίλημμα που αφορά τον εθνικισμό. Και γι' αυτό είπα πριν για το κράτος. Δηλαδή, αν η αριστερά αυτή τη στιγμή πει ότι προτάξει τα παραδοσιακά αριστερά αιτήματα, όπως αναδιανομή, καλύτερες θέσεις εργασίας, περισσότερη ρύθμιση των αγορών εργασίας κλπ. Θα έρθει αντιμέτωπη με το ζήτημα της ανάγκης εθνικής ρύθμισης, είτε επαναφοράς στις περιπτώσεις που υπήρχε, είτε διαμόρφωσης εκ νέου στις περιπτώσεις που υπήρχε με έναν έτσι μπασταρδεμένο τρόπο όπως στην Ελλάδα. Και νομίζω ότι χρειάζεται τόλμη σε αυτό το πλαίσιο και ρήξη, όπως είπε φίλος μας. Δηλαδή, δεν μπορείς να πας μπροστά αν δεν αντιμετωπίσεις πολιτικά, θέλω να πω, και κομματικά, αν δεν αντιμετωπίσεις τις πραγματικές υλικές αιτίες των προβλημάτων και να προτάξεις λύσεις οι οποίες θα αλλάξουν το status quo. Λοιπόν, τον λόγο έχουν οι δύο ψυχές των πολιτικών της χειραφέτησης, να διαλέξουν ποια θέλουν. Όχι, εγώ στην πρώτα. Εγώ μίλησα πολύ. Σε σχέση με αυτό που με ρώτησες, δεν τα βλέπω εγώ αυτά τα δύο επίπεδα κάπως αντινομικά. Δηλαδή, ούτε θεωρώ ότι υπάρχει προτεραιότητα του ενός έναντι του άλλου. Θεωρώ ότι σε μεγάλο βαθμό ο Μητσοτάκης και η Νέα Δημοκρατία παίζει και στα δύο επίπεδα, χωρίς αυτό το πράγμα να προτεραιοποιεί κάτι ένα από τα δύο. Αυτό δεν σημαίνει ότι το ένα, ας πούμε αυτό που λέω εγώ, είναι ότι νομιμοποιεί την άκρη δεξιά με αυτές τις πρακτικές και από την άλλη ότι όντως προσπαθεί και ο ίδιος, ας πούμε, εγώ το βλέπω, ας πούμε, να εξυγχρονίσει το κόμμα του και να το φέρει ακριβώς σε αυτό το οποίο είπες εσύ, αν το είπες, σε σχέση με τον Δήμο. Δηλαδή να φύγει η Νέα Δημοκρατία από αυτό το πράγμα το οποίο ήταν. Ωστόσο, δεν αναιρεί αυτό το πράγμα τις αυταρχικές όψεις. Δηλαδή, θεωρώ ότι αυτά τα δύο πράγματα παίζουν παράλληλα. Σε σχέση με το τι συνέβη το 2008-10 κτλ., κατέρευσε το πολιτικό σύστημα. Θέλω να πω ότι ενώ διαλύθηκε το ΠΑΣΟΚ, η Νέα Δημοκρατία το 2014 πριν έρθει στην εξουσία είχε φτάσει 17%. Θέλω να πω, εντάξει, δεν είναι. Εκεί πέρα μιλάμε για τεκτονικές αλλαγές διάλυσης του κομματικού και του πολιτικού σύστηματος της χώρας και επαναρρύθμισης με έναν τρόπο, ας πούμε έτσι, νέο για τα δεδομένα αυτά. Άρα γενικά συμφωνώ με αυτό που λες, δηλαδή ότι όντως
υπάρχει ένα εξίσου παίξιμο και στα δύο. Δεν λέω ότι ο Μητσοτάκης είναι ένας άνθρωπος που είναι ένας σατράπης πολιτικός που μας πηγαίνει πίσω, αλλά ότι αυτά τα δύο πράγματα δεν είναι αντινομικά, νομίζω εκεί πέρα και έχει να κάνει και η επιτυχία έτσι. Απλά, σίγουρα, επειδή κάποια στιγμή παίρνεις μία, ας πούμε, θέση, με βάση τις πολιτικές, ας πούμε, εξελίξεις και τις αποφάσεις του τελευταίου χρόνου, χάνει το δεξιά. Αυτό είναι το σίγουρο, έτσι. Αυτό είναι το γεγονός. Τώρα, σε σχέση με το ερώτημα 5-5, ναι, νομίζω ότι είναι... Νομίζω και η Βόντακ, όταν διάβαζα η δικανικοποίηση ξανά, λέει ότι πολλές φορές από τα ακροδεξιού τύπου πρακτήσεις υιοθετούν και από εσωδημοκρατικά κόμματα. Αυτό είναι ψιλοπαραδοχή στην βιβλιογραφία, δεν είναι κάτι καινούριο, ούτε κάτι ριζοσπαστικό να το πεις. Ναι. Και σχέση με το κέντρο και τη δεξιά και το κέντρο, δεν κατάλαβα ακριβώς ποιο είναι το πρόβλημα, δηλαδή ότι δεν συμφωνώ με το Κάσιμο, αλλά δηλαδή εννοώ ότι υπάρχει ένας πολιτικός χώρος που αυτοπροσδιορίζεται ιστορικά ως κέντρο ή έτσι θέλει να λέει για τον εαυτό του, και ένας άλλος χώρος που αντιπαρατίθεται ως προς αυτό σε σχέση με το κομμάτι της ταυτότητας και συγκεκριμένα ως πιο πατριώτης, ας το πούμε έτσι, δεν καταλαβαίνω ποιο είναι όχι, απλά για να καταλάβω. Οκ. Μάλιστα. Εγώ στην ερώτηση που έκανε σε αυτή την τεράστια θα πω αυτό που είπε μια φοιτήτριά μου όταν είχαμε μια συζήτηση, ένα debate για τα όρια της ελευθερίας της έκφρασης τη Δευτέρα και τη ρώτησε ο απέναντί της και ποια είναι η εναλλακτική και απάντησε I'm just a girl. Πώς να απαντήσω μια τέτοια τεράστια ερώτηση. Πέραν τούτου όμως, έτσι πολύ πάνω και για να κλείσει τη συζήτηση και να τη συνεχίσουμε πολύ ευχάριστα εκεί που τη συνεχίζουμε συνήθως στις Παρασκευές. Ένα σημαντικό πράγμα είναι το να ακούσει κανείς αυτές τις αγωνίες και να μην τις χλεβάσει. Ένα πράγμα δηλαδή το οποίο αναφέρθηκε πριν όταν συζητούσαμε το βιβλίο της Άννας. Είναι πολύ σημαντικό να έχεις την ικανότητα να ακούσεις την έκφραση, την εκφορά του λόγου ανασφάλειας, διότι περί αυτού πρόκειται. Δηλαδή, μιλάμε για κοινωνίες όπου χάνουν αυτό που λέει ο Γκίντενς, ας πούμε, την οντολογική τους ασφάλεια με πάρα πολλούς τρόπους. Επομένως, το να μπορέσεις να το ακούσεις αυτό χωρίς να γίνει αντικείμενο χλεβασμού, να γίνει αντικείμενο συζήτησης, προσδιορισμός των όρων, δηλαδή να συζητηθεί με όρους γεωμένους οικονομικούς κτλ. Και όχι με όρους παραλογισμού ή με όρους συνωμοσιολογίας. Αυτό είναι πολύ σημαντικό και εκεί πρέπει να κάνει μια τομή αριστερά. Δηλαδή να εκφράσει το λόγο της, να ανακαλύψει ξανά το ιστορικό της υποκείμενο, το οποίο το έχει χάσει. Το έχω πει και άλλες φορές αυτό, το οποίο είναι η εργατική τάξη, τέλος πάντων ο κόσμος της εργασίας, να το πούμε με ευρύτερο τρόπο, ο οποίος δεν είναι πουθενά στις συζητήσεις. Δεν θεωρώ ότι τα ταυτοτικά ζητήματα ανήκουν μόνο σε μια προσπάθεια οικονόμησης κτλ. Τα ταυτοτικά ζητήματα αποτελούν πρόβλημα όταν γιώνονται στο ατομικό και όχι στην έννοια του δικαιώματος, η οποία πρέπει απαραίτητα να έχει μια κοινωνική βάση. Δεν τα θεωρώ δευτερεύοντα, δεν τα θεωρώ όμως ότι μπορούν να λειτουργήσουν με έναν τρόπο χειραφαντητικό ή αλλαγής αποκομμένα. Και φυσικά πρέπει να σταματήσει να παρασύρεται από την ατζέντα της δεξιάς και της άκρας δεξιάς. Αυτό είναι πάρα πολύ βασικό πράγμα. Η ολίσθηση ξεκίνησε από το ΣΥΡΙΖΑ και μετά, θεωρώ. Όχι, δεν υπήρχε πριν, αλλά επειδή εκεί είδαμε ένα αριστερό κόμμα στην εξουσία, η διολίσθηση αυτή προς την ακροδεξιά ατζέντα και συνεχίζεται. Με τους τρόπους που περιέγραψες και εσύ, Δημήτρη, με τους τρόπους που είπατε εσείς στη Σάρα Βόγκερναχτ, ας πούμε, πάρα πολύ χαρακτηριστικό. Δεν είναι δικός μου όρος, αλλά θα τον αναφέρω εδώ, αυτού του παραδείγματος που λέμε αριστεροακροδεξιά σήμερα. Αυτού του τέρατος, ας πούμε, που έχει δημιουργηθεί. Αυτά πολύ σύντομα. Ελπίζω. Εγώ θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ και τον Δημήτρη που άλλη μια φορά που ήρθε να μας στηρίξει. Να ευχαριστήσω όλους εσάς. Μου αρέσει, δεν το κάνω. Σε ωραίο μέρος είμαστε, ωραία σπάρα με τα λέμε. Και θα είμαστε εδώ και αύριο και μεθαύριο, θέλω να σας θυμίσω. Οπότε θα χαρούμε πάρα πολύ να σας δούμε, γιατί η συζήτηση συνεχίζεται με άλλες θεματικές. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, να ευχαριστήσουμε ιδιαίτερα όλους τους ομιλητές και την ομιλήτρια, να ευχαριστήσουμε ιδιαίτερως το Ίδρυμα Ρόζα Λούξεμπουργκ που φιλοξενεί τόσο γενναιόδωρα αυτές τις συνεδρίες στο πρόσωπό σου εδώ και όλες και όλους που ήσασταν εδώ και ραντεβού
Αύριο το πρωί όσες και όσοι. Το απόγευμα. Αύριο το στις απόγευμα 4:30. στις 4:30 ώρα. Συγγνώμη. Να είστε καλά.